Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Επίσης μπορείτε να κοινοποιείτε τα βίντεο, αν θέλετε και θεωρείτε ότι μπορεί να φανούν χρήσιμα και σε κάποιον άλλο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο και να υπενθυμίσω για μία ακόμη φορά πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούν να ταιριάζουν σε όλους. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Είναι από τα θέματα που αγαπώ πάρα πολύ, εύχομαι και εσείς να το αγαπήσετε αντίστοιχα. Λοιπόν, επίλεξε κλειδί και εγώ θα σου ξεκλειδώσω το μέλλον. Τι μέλη γενέστε, τι έρχεται παρακάτω. Λοιπόν, όπως το κάνω κάθε φορά που κάνω ένα αντίστοιχο θέμα, μην ανησυχείτε, θα έχετε όλο το χρόνο να επιλέξετε. Θα δείτε και τα 3 κλειδάκια μαζί, θα δείτε και πριν από κάθε άνοιγμα, θα βάζω το αντίστοιχο κλειδάκι. Για πάμε λοιπόν να τα δούμε και να επιλέξετε. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας κλειδάκι, αυτό που έχει μαύρο φόντο και κυριαρχεί το ροζ χρώμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και να δούμε πάρα πολύ ωραία πράγματα για τις μελλοντικές εξελίξεις στη ζωή σας. Ξεκινάμε με μεγάλη αρκάνα βέβαια, γιατί ακριβώς είναι ένα άνοιγμα το οποίο θέλουμε στίγμα και της μεγάλης αρκάνας. Σελήνη. Λοιπόν, δεν θα σας πω ότι η σελήνη είναι μία εύκολη κάρτα σε καμία περίπτωση. Μπορώ να πω ότι είναι από τις δύσκολες κάρτες που έχουμε στην Ταρό. Παρ' όλα αυτά είναι και απολύτως προειδοποιητική και αυτό έχει τη σημασία του. Γιατί είναι πολύ σημαντικό όσες και όσοι παρακολουθείτε τα βίντεο ανέλιπώς και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί εσείς αποτελείτε τον κορμό του καναλιού. Ανεξαρτήτως θέματος, δηλαδή όταν είστε εδώ και παρακολουθείτε τα βίντεο, πολλές φορές μπορεί να ακούσετε κάτι το οποίο να σας βοηθήσει. Εδώ λοιπόν έχουμε κάτι αντίστοιχο. Επειδή η σελήνη αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων είναι που διαδραματίζεται η σελήνη, σε ένα νυχτερινό τοπίο. Το νυχτερινό τοπίο λοιπόν, ακόμα και όταν έχουμε πανσέλινο, είναι αδύνατον να μας δώσει καθαρότητα. Δεν είναι ήλιος που τα πάντα μπορούμε να τα δούμε πάρα πολύ καθαρά. Εδώ έχουμε ημίφως, έχουμε παραμορφώσεις. Αντίστοιχα λοιπόν σας λέει η κάρτα ότι θα πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ, να ακούτε το ένστικτό σας στο 100%, τι πιστεύετε, ποιον εμπιστεύεστε
Γιατί η εξαπάτηση είναι πολύ συχνή όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Είναι μία κάρτα που γενικότερα δείχνει μία ασυνέπεια και δεν έχει σταθερότητα. Γιατί δεν έχει σταθερότητα και η σελήνη. Μπορεί να αναφέρεται και σε φόβους. Μπορεί να αναφέρεται σε ψυχολογικά τραύματα, σε πληγές. Αυτό που συνηθίζουμε να λέμε, τις πληγές που όλοι έχουμε στην ψυχούλα μας. Το θέμα είναι ότι όταν βγαίνουν προς τα έξω, αυτό είναι πολύ επίπονο μεν, από την άλλη όμως είναι και η κατάλληλη στιγμή, ούτως ώστε να επουλώσουμε στο βαθμό που μπορούμε να επουλώσουμε τις πληγές μας. Ίσως λοιπόν είναι μια πάρα πολύ σημαντική στιγμή για εσάς αυτή, ούτως ώστε να αναγνωρίσετε τις πληγές σας και να τις θεραπεύσετε όπως μπορείτε, έτσι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, είναι απελευθερωτικό. Ακόμη η κάρτα αναφέρεται σε φόβους. Και φυσικά εννοείται ότι όλοι μπροστά στο φόβο παγώνουμε. Δεν πάμε ούτε ένα βήμα μπροστά. Άρα τι κάνουμε, γιατί δεν μπορούμε να ξεπεράσουμε και όλους τους φόβους μας, δυστυχώς. Είμαστε οι άνθρωποι συνυφασμένοι με το φόβο. Το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε λοιπόν είναι να πάρουμε αγκαλιά το φόβο μας και να προχωρήσουμε παρακάτω. Δώστε πάρα πολύ μεγάλη σημασία, παρακαλώ πολύ, στο ένστικτό σας, στα όνειρά σας, στα τυχόν σημάδια, συμπτώσεις που μπορεί να παρατηρείτε γύρω σας, γιατί μπορεί να είναι μηνύματα πολύ σημαντικά για εσάς, τα οποία σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να τα αφήσετε να φύγουν. Πολύ σημαντικά. Λοιπόν, προσοχή, ένστικτο δυνατό. Πόσες φορές το ένστικτό μας μέσα μας χτυπάει για κάποιον άνθρωπο ότι δεν είναι έτσι όπως φαίνεται, αλλά εμείς δεν θέλουμε να το παραδεχτούμε αυτό και το παραβλέπουμε και μετά το βρίσκουμε μπροστά μας. Για πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Τι θα ξεκλειδώσουμε. Βλέπουμε φυσικά την κάρτα βάσης. Έχουμε εδώ το 7 πεντάκτηνα. Το 7 πεντάκτηνο, το οποίο τι μου λέει ότι κάνετε υπομονή και κάτι περιμένετε. Κάτι περιμένετε. Έχετε ίσως κάνει μία προσπάθεια και περιμένετε έτσι με μεγάλη αγωνία να δείτε τι θα γίνει και αν όντως θα καρπίσει αυτό που φυτέψατε, ας το πούμε και έτσι, συμβολικά. Εδώ λοιπόν έχετε μία πολύ μεγάλη πρόκληση, να ξέρετε, γιατί τα εφτάρια στην Ταρό είναι προκλήσεις και εμπόδια που καλούμαστε να ξεπεράσουμε. Και φυσικά εννοείται ότι μπορούμε να τα ξεπεράσουμε, διότι είναι μικρή αρκάνα. Και πάντοτε όμως απεικονίζονται με έναν άνθρωπο μόνο του. Αυτό σημαίνει ότι όλο το κομμάτι αυτό είναι δικό σας. Η ευθύνη είναι δική σας και η πρόκληση που σας βάζει η κάρτα είναι να μπορέσετε να διακρίνετε πότε η υπομονή σας αξίζει τον κόπο και πότε δεν αξίζει. Και περιμένετε μάταια, καθώς επίσης μπορεί να σας προειδοποιεί για το ότι έχετε, έτσι, μπορεί δηλαδή να παίρνετε ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν σας ικανοποιεί με τίποτα. Δεν είναι αυτό που θέλετε. Τι κάνετε εδώ? Αλλαγές, παιδιά. Αν εμείς δεν αλλάξουμε, δεν μπορεί να αλλάξει τίποτε απολύτως στη ζωή μας και θα κάνουμε ίδιους κύκλους συνέχεια και θα ταλαιπωρούμαστε. Λοιπόν, να δώσω και μία αισθηματική διάσταση, γιατί είναι πολύ σημαντικό για μένα, μια και αυτό το άνοιγμα απευθύνεται προσωπικά σε εσάς
και σε οτιδήποτε μπορεί να παρουσιαστεί μπροστά σας μελλοντικά. Είτε θετικό είτε αρνητικό. Τι να κάνουμε, και τα αρνητικά μέσα στη ζωή μας είναι. Λοιπόν, με τη σελήνη και το 7 πεντάκτηνο εδώ λοιπόν, στα αισθηματικά, πρέπει να είστε 1000 φορές προσεκτικές και προσεκτικοί σε καινούριες γνωριμίες ή σε ανθρώπους που δεν είναι συναισθηματικά διαθέσιμοι. Και τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να γνωριστείτε με κάποιον άνθρωπο που είναι σε γάμο ή που εν πάση περιπτώσει μπορεί να είναι, δεν ξέρω, κατ' επιλογή ενεργένης ή εργένησα, ή να έχουν κάποιες υποχρεώσεις οι οποίες δεν μπορεί να τις παραμερίσει. Εκεί λοιπόν πρέπει πάρα πολύ σοβαρά να σκεφτείτε πριν εμπλακείτε συναισθηματικά, γιατί μετά είναι πάρα πολύ δύσκολο να ξεφύγετε. Οπότε βάλτε το και αυτό κατά νου σας παρακαλώ πολύ και πάμε να δούμε τι άλλα θα δούμε. Άλλες καρτούλες, όλο διαφορετικές καρτούλες θα χρησιμοποιώ σήμερα. Και θα επιλέγω πάντοτε την κάρτα βάσης. Μάλιστα, ρε παιδιά, αν είναι δυνατόν, λες και κάνω προσωπικό σε κάποιον από εσάς. Αυτό είναι απίστευτο. Οι εραστές της Μεγάλης Αρκάνας. Έρχεται να ενισχυθεί πάρα πολύ. Πάρα πολύ αυτό που σας έχω πει μέχρι εδώ. Ότι δηλαδή εδώ έχουμε ηθικά διλήμματα, παιδιά. Προσέξτε πάρα πολύ. Βεβαίως θα μου πείτε ότι κάποιες μπορεί να είστε ήδη σε αυτή τη φάση ζωής, δηλαδή να είστε με κάποιον άνθρωπο που δεν είναι συναισθηματικά διαθέσιμος ή διαθέσιμη. Αλλά πρέπει να πάρετε κάποιες αποφάσεις εσείς για τη δική σας τη ζωή. Δεν μπορεί να τις πάρει κανένας άλλος. Εδώ δεν έχω κατεύθυνση, έχω μόνο προειδοποίηση εδώ για προστασία και όλο το βάρος πέφτει επάνω σας, το επαναλαμβάνω, έτσι. Είναι στο προσωπικό σας κομμάτι το πώς και πόσο θα βάλετε το όριό σας, θα βάλετε τον εαυτό σας πάνω από όλους, γιατί πάντα έτσι πρέπει να κάνετε, και να βγείτε από μια κατάσταση η οποία προφανώς, όπως βλέπω εδώ, δεν έχει κάτι να σας δώσει παραπάνω από αυτά που σας δίνει ήδη. Αν σας δίνει. Για να δούμε. Οκ, 3 καρτούλες έχουμε εδώ. Λοιπόν, παρόλο που ήθελα, έτσι, αυτός είναι ο σκοπός μου σήμερα, να κάνω ένα άνοιγμα για εσάς μόνο, για τις μελλοντικές εξελίξεις στη ζωή σας, για ίσως μια πολύ όμορφη έκπληξη, κάτι που περιμένετε κλπ. Όμως όλο το άνοιγμα έχει πάει αισθηματικά, παιδιά. Ενισχύεται πάρα πολύ η ερμηνεία του ότι μπορεί κάποιος από τους δυο σας να είναι σε γάμο. Και γιατί έχουμε εδώ τον αρχιερέα. Ο αρχιερέας λοιπόν, ο οποίος συνδέεται με τα μυστήρια της Εκκλησίας και δηλώνει την υπακοή στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Άρα αυτό είναι απαράβατο, παιδιά, δεν φεύγεις από εκεί. Αν είστε εσείς σε γάμο, στο γάμο σας θα μείνετε. Αν είναι η άλλη πλευρά σε γάμο, στο γάμο του ή στο γάμο της θα μείνει. Τώρα, να δώσω και μια άλλη διάσταση, γιατί τουλάχιστον εμένα αυτή είναι η επιθυμία μου, αναφορικά με τον αρχιερέα, ότι δηλαδή, αν κάποιες από εσάς, κάποιοι θέλετε να σπουδάσετε κάτι, μπορείτε, έτσι, έχετε πάρα πολύ θετική ενέργεια, προκειμένου να σπουδάσετε οτιδήποτε κι αν είναι αυτό, έτσι. Είναι πάρα πολύ θετική η κάρτα του αρχιερέα για σπουδές. Τώρα, έχουμε ένα 8
μπαστούνι και έχουμε και ένα αστέρι. Δύο πολύ θετικές κάρτες, πάρα πολύ θετικές κάρτες, που όσον αφορά το κομμάτι του αισθηματικού, έτσι, σας λέω και πάλι ότι ο αρχιερέας έρχεται, υψώνει ένα τείχος και λέει μέχρι εδώ πας, παρακάτω δεν πας. Το 8 μπαστούνι είναι η κάρτα η οποία, εδώ είναι μια κάρτα κλειδί κυριολεκτικά, γιατί μπορεί να σας βοηθήσει να ξεφύγετε από στάσιμες ενέργειες του παρελθόντος. Να μπορέσετε να απελευθερωθείτε, να βάλετε καινούριους στόχους ζωής, τους οποίους θα τους πετύχετε κιόλας, να ξέρετε, γιατί το 8 μπαστούνι έχει εστίαση σε έναν στόχο και ακριβώς γι' αυτό το λόγο μπορείτε να τον πετύχετε κιόλας, έτσι. Όταν δεν διασπάμε την ενέργειά μας σε 10 διαφορετικά πράγματα, εννοείται ότι πετυχαίνουμε το στόχο μας. Είναι μια κάρτα πολύ γρήγορων εξελίξεων, έχει ταυτιστεί και με τις σύγχρονες επικοινωνίες, μπορεί να έχετε μηνύματα, μπορεί να έχετε απαντήσεις αν έχετε κάνει αίτηση, ας πούμε, για κάποια εργασία, και προφανώς είναι και πολύ θετική. Για κάποιους να πω ότι μπορεί να είναι και διορισμός στο δημόσιο, έτσι, γιατί έχουμε τον αρχιερέα εδώ που συνδέεται και με αυτό. Το αστέρι έρχεται να σας πει, γιατί εάν όντως ισχύουν αυτά που σας έχω πει, τουλάχιστον για όποιους ισχύουν, αναφορικά με μία δύσκολη σχέση, εγώ βλέπω ότι ξεμπλοκάρετε από αυτή τη σχέση και προφανώς βέβαια θα στεναχωρηθείτε πάρα πολύ, θα πονέσετε, είναι μέρος της διαδικασίας, δεν γίνεται κάτι άλλο. Δεν πατάμε κουμπάκι και κλείνουν τα συναισθήματα, καλά θα ήταν. Λοιπόν, έρχεται εδώ τελευταία κάρτα, το αστέρι, για να σας φέρει τη χαρά και πάλι στη ζωή σας. Σας καλεί το αστέρι να λάμψετε και πάλι. Θα ξεπεράσετε όλο αυτό, τον πόνο, τη στεναχώρια, όλα, έτσι, τα αρνητικά συναισθήματα και θα λάμψετε και πάλι. Μία εξαιρετική κάρτα από τις πιο ευίωνες κάρτες που έχουμε στην ταρό και σας δίνει ένα άνοιγμα. Το φως στο τούνελ υπάρχει, αρκεί να έχετε ελπίδα και πίστη. Πίστη όπου πιστεύει ο καθένας σας, αλλά κυρίως στον εαυτό σας. Ότι ναι, εγώ θα τα καταφέρω, εγώ θα σηκωθώ, θα πατήσω στα πόδια μου γερά και θα λάμψω και πάλι. Πολύ αισιόδοξα κλείνουμε. Θεωρώ ότι οι εξελίξεις θα υπάρξουν πολύ θετικές, κυρίως στα επαγγελματικά σας. Τώρα για τα αισθηματικά το είπαμε και αυτό. Σας εύχομαι πολύ πολύ καλή επιτυχία στα πάντα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο κλειδάκι, αυτό που κυριαρχεί έτσι το μπέζ, χρυσό, φως, πολύ φωτεινό, είναι αυτό το κλειδάκι, το χρυσό ολόχρυσο. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι θα ξεκλειδώσουμε από το μέλλον σας. Ξεκινάμε με Μεγάλη Αρκάνα. Αρχιέρεια. Λοιπόν, η αρχιέρεια είναι μία κάρτα που ονομάζεται και το ιερό θηλυκό. Είναι μία κάρτα σοφίας, έτσι, φέρνει σοφία, αλλά κρύβει και κάποιες παγιδούλες. Δηλαδή, είναι μία κάρτα που μπορεί να φέρει την απόλυτη αδράνεια σε έναν άνθρωπο. Την ανάγκη δηλαδή να αποσυρθεί, να απομονωθεί, το οποίο, όταν γίνεται για ένα εύλογο διάστημα,
Είναι απαραίτητο, όλοι μας περνάμε τέτοιες φάσεις, αλλά μην το αφήσετε να σας πάρει από κάτω. Η αρχέρεια αναφέρεται σε μυστήρια, σε μυστικά, σε πράγματα τα οποία μπορεί να μην είναι πολύ ξεκάθαρα στη ζωή σας, που δεν εξαρτάται μόνο από σας, έτσι, μπορεί να εξαρτάται και από κάποιον άλλον άνθρωπο. Μιλά για αποκαλύψεις επίσης, πάρα πολύ σημαντικό. Θα γίνουν αποκαλύψεις, οπότε σίγουρα θα υπάρξουν ξεκαθαρίσματα, θα μάθετε αλήθειες δηλαδή, και από εκεί και πέρα θα πρέπει να εμπιστεύεστε το ένστικτό σας και όχι μόνο οποιαδήποτε ψυχικά χαρίσματα διαθέτετε, θα πρέπει να τα ακούτε στο 100% και ακόμα παραπάνω. Γιατί όταν εμφανίζεται η αρχέρεια, οι ψυχικές μας ικανότητες είναι σε πολύ υψηλό σημείο. Άρα λοιπόν σημαίνει ότι πρέπει να τις ακούμε, γιατί είναι ο πιο σοφός οδηγός της ζωής μας. Για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Κάρτα βάσης έχουμε το 7 μπαστούνι. Το 7 μπαστούνι είναι μια κάρτα, έτσι, κοιτάξτε τώρα εδώ, να το δείτε πιο καλά. Βλέπετε ότι κάποιος προσπαθεί να αντισταθεί, έτσι, είναι λίγο πολεμική κάρτα. Είναι όντως η κάρτα της άμυνας και της αντίστασης. Είναι σαν να δέχεστε επίθεση αυτή τη στιγμή ή να δεχτείτε, έτσι. Μπορεί κάποιος να θέλει να σας επιβάλλει τον τρόπο πώς να σκέφτεστε, πώς να ντύνεστε, δεν ξέρω, πώς να μιλάτε, πώς οτιδήποτε. Και εσείς φυσικά εννοείτε ότι αντιδράτε μέσα σας και σε καμία περίπτωση δεν θέλετε να υποκύψετε σε αυτά που προσπαθούν να σας επιβάλλουν. Αλλά βεβαίως εννοείται ότι νιώθετε σαν να είστε υπό πολιορκία. Αν λοιπόν όντως υπάρχει στη ζωή σας κάποιος ή έρθει στη ζωή σας κάποιος, όχι κατά ανάγκη είναι ερωτικό, έτσι, γενικά, ο οποίος ή η οποία προσπαθούν να σας επιβάλλουν και εσείς ίσως μέχρι τώρα να είστε άνθρωποι πολύ συγκαταβατικοί και να λέτε ναι, εντάξει, ναι, εντάξει, ναι, εντάξει, ήρθε η στιγμή να πείτε όχι. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το όχι που θα πείτε, ιδιαιτέρως αν είναι η πρώτη φορά, γιατί θα ευνηδιάσετε την άλλη πλευρά. Γιατί η άλλη πλευρά δεν το περιμένει. Άρα θα ευνηδιαστεί και εσείς θα βρεθείτε σε θέση ισχύως. Και φυσικά πρέπει να μάθετε να λέτε όχι. Εκεί ξεκαθαρίζουν πάρα πολλά πράγματα, να ξέρετε. Εκεί φανερώνεται ποιος είναι πραγματικά κοντά μας, ποιος μας αγαπάει, ποιος μας νοιάζεται. Πολύ μεγάλα ξεκαθαρίσματα γίνονται όταν αρχίζουμε να λέμε όχι. Τώρα, μπορεί επίσης η κάρτα να δηλώνει ότι έχετε αναλάβει πάρα πολλές ευθύνες, έχετε ανοίξει πολλά μέτωπα και πραγματικά δεν ξέρετε πώς τρέχετε συνέχεια για να τα προλάβετε όλα. Ολοκληρώστε ένα-ένα και μην το κάνετε αυτό στον εαυτό σας, γιατί απλά θα εξαντληθείτε, παιδιά. Θα εξαντληθείτε, θα πάθετε υπερκόπωση, δεν αξίζει για κανέναν. Τώρα, να πούμε και λίγο τα ερωτικά. Στα ερωτικά να ξέρετε ότι αν η σύγκρουση αυτή δεν είναι ανάμεσα σε εσάς και στο σύντροφό σας ή στη σύντροφό σας, θέλει πολύ μεγάλη προσοχή, γιατί αναφέρεται σε σχέσεις οι οποίες είναι μη κοινωνικά ή οτιδήποτε άλλο αποδεκτές. Οποιαδήποτε σχέση κάνει το κατεστημένο να την απορρίψει. Και το ζευγάρι νιώθει σαν να είναι υπό πολιορκία, γιατί πρέπει να κρύβεται.
Άρα προσέχετε μην εμπλακείτε, εκτός αν το θέλετε φυσικά, εννοείται πάντα, εν αγνία σας. Δηλαδή, εγώ σε αυτή την περίπτωση προειδοποιώ ότι ίσως, έτσι, εν αγνία σας, μια και αναφερθήκαμε εδώ σε μυστικά, σε μυστήρια, έτσι, σε καταστάσεις που δεν είναι ξεκάθαρες, αυτό, εξετάστε όλα τα δεδομένα, αν και εφόσον προκύψει μια τέτοια σχέση. Πάμε παρακάτω να δούμε τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα, πολύ εντυπωσιακό παιδιά. Έρχεται ένα τεράστιο γύρισμα του τροχού. Αυτό είναι, πάρα πολύ δυνατό το μήνυμά σας. Ο τροχός της τύχης είναι μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Και αναφέρεται σε γεγονότα που είναι πέραν του ελέγχου μας. Δεν μπορούμε εμείς να τα ελέγξουμε, δεν τα προκαλούμε στο 100% εμείς, γιατί φυσικά εννοείται ότι μέσα από τις αποφάσεις μας και τις πράξεις μας μπορούμε να κατευθύνουμε κάποια πράγματα στη ζωή μας. Εδώ όμως είναι σαν να έρχεται κάτι, ένα γεγονός, το οποίο φέρνει τα πάνω κάτω. Εάν λοιπόν βρίσκεστε στην κάτω πλευρά του τροχού, θα ανεβείτε επάνω. Έρχεται η στιγμή σας, δεν ξέρω σε ποιον τομέα είναι, γιατί δεν έχω δείγματα. Δηλαδή δεν έχω ούτε κάτι για να σας πω ότι είναι καθαρά αισθηματικό, ούτε κάτι για να σας πω ότι είναι καθαρά επαγγελματικό. Ιδιαιτέρως στο αισθηματικό δεν έχω καθόλου. Στο επαγγελματικό βέβαια, με το 7 μπαστούνι που έχουμε δίπλα μας, δίπλα στις κάρτες τέλος πάντων, είναι πολύ πιθανό εκεί να υπάρχουν τέτοιοι ανταγωνισμοί και διάφορες περίεργες υποθέσεις, όπως έχουν εξελιχθεί στις μέρες μας τα εργασιακά, δυστυχώς, και θα βιώσετε εκεί λοιπόν μια πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή. Κάπως θα βγει στο φως η αλήθεια και θα ανταμοιφθείτε για όλα όσα έχετε προσφέρει, για όλα όσα έχετε κάνει. Άσος μπαστούνι. Λοιπόν, σήμερα είπα ότι τα ανοίγματα έτσι κι αλλιώς τα κάνω με τις ίδιες κάρτες. Χρησιμοποιώ δηλαδή τις 4 ίδιες για όλα τα ανοίγματα, τις ίδιες ταρό, και επιλέγω πάντα την κάρτα βάσης από όποια ταρό. Και ο λόγος είναι ότι θέλω να είναι αποκλειστικά και μόνο δικό σας, οι δικές σας ενέργειες. Και εδώ λοιπόν έχουμε μια καταπληκτική κάρτα παιδιά, την αγαπώ αυτή την κάρτα πάρα πολύ, και όχι για την συνηθισμένη ερμηνεία που της δίνουν. Γιατί ο άσος μπαστούνι, θα ξεκινήσω από αυτό και θα πάω στα υπόλοιπα, ο άσος μπαστούνι είναι αρσενική ενέργεια και έχει συνδεθεί πάρα πολύ με την ερωτική πράξη, αλλά πέρα από αυτό είναι ένας εξαιρετικός άσος. Να ξέρετε ότι όλοι οι άσοι είναι ευλογίες που έρχονται στη ζωή μας. Γιατί τα καινούργια ξεκινήματα στη ζωή μας εννοείται ότι είναι ευλογίες, όπως και να το κάνουμε. Εδώ λοιπόν έχουμε πάθος, έχουμε ένταση, έχουμε δημιουργικότητα. Αν σας έρθει μια καταπληκτική ιδέα, μην την παραμερίσετε, μην πείτε όχι εγώ δεν μπορώ να τα καταφέρω. Θα τα καταφέρετε. Η ενέργεια αυτού του άσου λέει ότι θα τα καταφέρετε. Και φωνάζει αυτός ο άσος και λέει θέλω να δημιουργήσω.
Για δείτε το, για αφουγκραστείτε τις σκέψεις σας και τις ιδέες σας. Γιατί εγώ πιστεύω, σύμφωνα με αυτά που βλέπω εδώ, ότι θα ξυπνήσετε ένα πρωί, θα σας έρθει μια καταπληκτική ιδέα, θα τη βάλετε μπρος, έτσι, γιατί από μόνη της η ιδέα αν μείνει μες στο κεφάλι μας δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι. Θα τη βάλετε μπρος, θα ξεκινήσετε δράση, θα μπείτε στη δράση και με αυτόν τον τρόπο θα γυρίσει ο τροχός της τύχης για εσάς. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Να γυρίσει ο τροχός, να δικαιωθείτε και βεβαίως να εισπράξετε και όλα όσα εσείς επιθυμείτε. Πάρα πολύ δυνατό άνοιγμα και πολύ ωραίο κλείσιμο με τον άσο μπαστούνι, να ξέρετε. Σας δίνει την όθηση να φύγετε μπροστά, να ανοίξετε τα φτερά σας και να πετάξετε πολύ πολύ ψηλά. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το τρίτο μας κλειδάκι, αυτό το υπέροχο με τα φτερά της πεταλούδας που κυριαρχεί το γαλάζιο χρώμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Για να δούμε τι σας επιφυλάσσει το μέλλον. Σελήνη, τι γίνεται ρε παιδιά σήμερα? Μου κάνει τόσο πολύ μεγάλη εντύπωση, αλήθεια σας λέω. Και το λέω αυτό γιατί και στο πρώτο άνοιγμα η Σελήνη ήταν η πρώτη κάρτα που άνοιξα από μεγάλη αρκάνα. Μου φαίνεται ότι πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί αυτό το διάστημα. Γιατί δεν θεωρώ τίποτα τυχαίο και επίσης το πάρα πολύ εντυπωσιακό είναι ότι στο πρώτο άνοιγμα πρώτη κάρτα η Σελήνη, στο δεύτερο η Αρχιέρεια που συνδέεται με τη Σελήνη, που μιλά για μυστικά, για μυστήρια, για ψέματα, για εξαπατήσεις, οπότε προφανώς, έτσι όπως καταλαβαίνω εγώ, πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί αυτό το διάστημα, πάρα πολύ προσεκτικοί. Η Σελήνη λοιπόν, η οποία έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων, αναφέρεται πολλές φορές έτσι ως μία προειδοποιητική κάρτα. Γιατί το τοπίο αυτό που έχει επιλεγεί, το νυχτερινό τοπίο δηλαδή, είναι ασαφές. Είναι παραμορφωτικό. Δεν βλέπουμε καθαρά όπως βλέπουμε τον ήλιο. Άρα χρειάζεται πολύ μεγάλη προσοχή ποιον πιστεύετε, ποιον εμπιστεύεστε, γιατί μπορεί να εξαπατηθείτε. Επίσης, ακούτε το ένστικτό σας, τα όνειρά σας, τη διαίσθησή σας, τα πάντα όλα, στο 100%, γιατί είναι μια κάρτα που συνδέεται πάρα πολύ με όλα μας τα ψυχικά χαρίσματα. Και μπορεί επίσης να νιώθετε κάπως περίεργα, να νιώθετε άσχημα, να νιώθετε θλίψη, να νιώθετε έντονη στεναχώρια, χωρίς να υπάρχει αντικειμενικός λόγος. Χωρίς να έχει γίνει κάτι, αυτό εννοώ. Και αυτό μπορεί να σημαίνει το εξής, ότι έχουν βγει στην επιφάνεια πληγές από χρόνια πίσω και να ξέρετε ότι αν σας συμβαίνει κάτι τέτοιο, έχει έρθει η στιγμή που πρέπει να θεραπευτούν αυτές οι πληγές. Άρα λοιπόν δίνεται πάρα πολύ μεγάλη σημασία σε όλα αυτά, καθώς επίσης η κάρτα μπορεί να αναφέρεται και σε φόβους, που φυσικά εννοείται ότι κανένας μας δεν θέλει να αντιμετωπίσει τους φόβους του και κάνουμε ό,τι μπορούμε για να τους αποφύγουμε. Παρόλα αυτά, η πιο σωστή κίνηση είναι είτε να τους αντιμετωπίσουμε, είτε να τους πάρουμε αγκαλιά και να συνεχίσουμε παρακάτω. Προσοχή λοιπόν, πολύ μεγάλη προσοχή και το ένστικτό σας το ακούτε στο 100%.
Λοιπόν, για να δούμε κάρτα βάσης τι έχουμε. Το 3 μπαστούνι. Μάλιστα. 3 μπαστούνι λοιπόν. Τι έχουμε εδώ, Εδώ έχουμε μία κάρτα, καταρχάς τα τριάρια στην ταρό είναι κάρτες δημιουργικότητας και μπορεί να δηλώνει ότι έχετε κάνει το καλύτερο που μπορούσατε για μία υπόθεση και περιμένετε έτσι με πολύ θετική ενέργεια τα θετικά αποτελέσματα. Αν παρατηρήσετε καλά εδώ, βλέπετε ότι αυτός ο άντρας κάθεται και κοιτάει εκεί πέρα το καράβι αυτό που έρχεται. Κάποιες φορές μπορεί να μιλά η κάρτα για εργασία ακόμα και στο εξωτερικό. Δεν ξέρω αν κάποιοι από εσάς έχετε κάνει μία τέτοια κίνηση και περιμένετε ανταπόκριση. Είναι θετική για όλα αυτά. Για τα αισθηματικά, παιδιά, δεν είναι θετική κάρτα και θα το συνδυάσω με τη σελήνη και θα σας πω ότι όταν έχουμε τριάρια στην ταρό, συνήθως υποδηλώνουν και την παρουσία τρίτου προσώπου. Αν το ξέρετε, it's okay, δεν τρέχει τίποτα. Αν δεν το ξέρετε όμως, κοιτάξτε να δείτε αν μπορέσετε να συλλέξετε περισσότερες πληροφορίες. Και πέραν της ύπαρξης του τρίτου προσώπου, δηλώνει ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να είναι ανοιχτοί στις σχέσεις. Είμαστε και μαζί, αλλά έχω και τις κεραίες μου σηκωμένες ούτως ώστε αν μου αρέσει κάτι να πάω και προς τα εκεί. Θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή στα αισθηματικά αυτή η κάρτα. Κρίση, μεγάλη αρκάνα. Η κρίση λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του τοξότη. Τι λέω. Μπερδεύτηκα παιδιά, συγγνώμη. Δεν έχει αστρολογική αντιστοιχεία αυτή η κάρτα. Η κρίση είναι μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες της μεγάλης αρκάνας των ταρό. Και η καρμικότητά της έγκυται στο ότι μας δίνει την ευκαιρία να εξηλαιωθούμε και να εκπληρώσουμε καρμικά χρέη που έχουμε είτε απέναντι στον εαυτό μας είτε απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Οπότε, κοιτάξτε, μήπως είναι η στιγμή να βάλετε τον εαυτό σας εκεί που σας αξίζει να είστε. Μήπως δηλαδή, λέω τώρα εγώ, σε όλη σας τη ζωή προσπαθείτε να ευχαριστήσετε τους άλλους, να προσφέρετε όσα περισσότερα μπορείτε, να κάνετε το καλύτερο που μπορείτε και βάζετε εσάς, σας παραβλέπετε. Αν κάνετε κάτι τέτοιο, είναι η κατάλληλη στιγμή να αλλάξετε. Είναι μια κάρτα που φέρνει αλλαγές και η πιο σημαντική αλλαγή είναι μέσα σας. Έχει δε τόσο μεγάλη δύναμη αυτή η κάρτα και μπορεί να σας έρθει μια συγκλονιστική ιδέα η οποία θα σας οδηγήσει στην ανακάλυψη του πραγματικού σας προορισμού, παύλα σκοπού σε αυτή τη γη, σε αυτή τη ζωή. Οπότε μην παραβλέπετε οτιδήποτε σας έρχεται ως σκέψη. Μην το παραβλέπετε, γιατί εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι μια κάρτα αφύπνισης, είναι κάρτα αναγέννησης, ανανέωσης. Και πιθανότατα για να εμφανιστεί αυτή η κάρτα σημαίνει ότι το έχετε πολύ μεγάλη ανάγκη. Άρα μην το παραβλέψετε, μην βάζετε τον εαυτό σας στην άκρη. Εσείς τον εαυτό σας πρέπει να τον βάζετε πρώτο και καλύτερο, όχι εσείς, όλοι μας. Εννέα μπαστούνι.
Θεωρώ ότι για εσάς είναι μία περίοδος θεραπείας. Είστε κουρασμένοι, εξαντλημένοι, θέλετε να τα παρατήσετε όλα, δεν το κάνετε όμως, γιατί έτσι κι αλλιώς τα μπαστούνια ποτέ δεν παρατάνε τίποτα. Όμως σας δίνεται η ευκαιρία να θεραπεύσετε τις πληγές σας, παιδιά. Και αυτό είναι ό,τι πιο σημαντικό μπορεί να συμβεί στη ζωή ενός ανθρώπου. Γιατί όλοι μας ανεξαιρέτως έχουμε πληγές, πολλές πληγές. Συνήθως από την παιδική μας ηλικία. Αλλά όχι ότι και μετά δεν μπορεί να δημιουργηθούν, αλίμονο. Το να τις αναγνωρίσουμε και να εργαστούμε με τον εαυτό μας προκειμένου να θεραπευτούμε ή έστω να τις επουλώσουμε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι δηλαδή για μένα ό,τι πιο σημαντικό μπορούμε να κάνουμε στη ζωή μας. Και το πιο δύσκολο κιόλας, δεν είναι απλά το πιο σημαντικό, είναι και το πιο δύσκολο. Θέλει κόπο, πολύ, προσπάθεια, συνέπεια κλπ. Εδώ λοιπόν η κάρτα σας λέει ακόμα το εξής. Επειδή παρατηρήστε λίγο, δηλαδή σαν να κάνετε ένα βήμα πίσω και να παρατηρήσετε κάποια γεγονότα στη ζωή σας και να δείτε μήπως μπορεί να αλλάζουν τα πρόσωπα στη ζωή σας, αλλά να παραμένει ίδιο το αποτέλεσμα. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι επαναλαμβάνετε εσείς συμπεριφορές ή επιλέγετε λάθος ανθρώπους στη ζωή σας. Και αυτό πρέπει να το δείτε. Όταν έχουμε την κρίση, όπως σας είπα, σας δίνει την ευκαιρία και το 9 μπαστούνι επίσης. Αλλά η κρίση είναι πολύ πιο δυνατή κάρτα, έτσι. Σας δίνει λοιπόν την ευκαιρία, πολλές ευκαιρίες φέρνει στο δρόμο σας. Και εσωτερικής, έτσι, ανάρρωσης, ας το πούμε, από πληγές, αλλά και εξωτερικά μπορεί να σας φέρει, εξωτερικά εννοώ, δηλαδή να σας έρθει μια καταπληκτική ιδέα επαγγελματική, η οποία θα σας απογειώσει, θα αλλάξει τη ζωή σας ολόκληρη, θα νιώσετε ότι έχετε ξαναγεννηθεί κυριολεκτικά. Και θεωρώ λοιπόν ότι έχετε πολύ ωραία πράγματα να περιμένετε, αρκεί να είστε αφενός προσεκτικές και προσεκτικοί, σύμφωνα με αυτά που είπαμε εδώ, και επίσης όπου και όπως μπορείτε να θεραπεύσετε πληγές ή να αλλάξετε συμπεριφορές, κυρίως και πρωτίστως προς εσάς τους ίδιους. Εγώ θα σας ευχηθώ ολόψυχα να έρθει αυτή η αναγέννηση και η μεταμόρφωση στη ζωή σας, η αφύπνιση, γιατί θα δείτε ότι πραγματικά η ζωή σας θα αλλάξει στο 100%. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.